Έχεις πει, για να μιλήσουμε και σοβαρά αν θέλεις, έχεις πει ότι θες να υιοθετήσεις ένα παιδί. Ναι. Κάνεις ενέργειες, έτσι είσαι κοντά. Κοντά δεν μπορείς να είσαι με ένα παιδί. Γιατί, νομίζω επειδή... ότι έχει πάρα πολύ διαδικασία το πρακτικό της υπόθεσης. Όλη αυτή η χαρτούρα είναι πολύ πράγμα. Το έχεις βάλει μπροστά, δηλαδή. Βέβαια. Έκανα τα ραντεβού να μάθω και τι χρειάζεται και όλα αυτά. Και είναι ένα. Δηλαδή, μπορώ να καταλάβω κάποιον μπορεί λίγο να κάνει ένα όπα. Μιλάμε εξετάσεις από γιατρούς, υγεία, τα πάντα. Είναι έχει δηλαδή να μαζέψει πολύ χαρτί για να πας να το καταθέσεις. Και μετά, αν περνάς, αν κάνεις την αίτηση, και μετά, αν περάσεις την επόμενη φάση, είναι λίγο next top model. Υπάρχει bootcamp. Αν περάσεις, μετά σου κάνουν μαθήματα, δεν το ήξερα, μήπως να σε γράψω, για γονείς. Σεμινάρια γονέων. Έτσι πρέπει. Κανονικά. Εγώ πιστεύω, ρε παιδιά, είναι πλάκα τώρα. Θέλετε όλοι να το περνάνε αυτό το διάστημα, το σεμιναρίων εννοώ. Είναι 5-6 πράγματα. Μπορεί να μην τα έχεις. Δεν είναι όλοι γεννημένοι για γονείς. Εδώ ανοίγεις ένα μεγάλο κεφάλαιο, γιατί για να ανοίξεις περίπτερο θέλεις άδεια. Για να γίνεις γονές. Τίποτα. Θες να μην έχεις κάτι. Θέλω να πω ότι θα ήταν πολύ σημαντικό πριν γίνουμε γονείς κάποιοι να μας ελέγχουν. Όλοι. Όχι να ελέγχουν ουσιαστικά. Ελέγχουν, να μας μάθουν. Να σου πούνε 5 λίγο έτσι κατευθυντήρες. Τι μπορεί να χρειάζεται. Αυτοί οι άνθρωποι παράλληλα τσεκάρουν έτσι κι αλλιώς κιόλας, γιατί κάνουν την κοινωνική λειτουργία. Τσεκάρουν αν είσαι στα καλά σου ή δεν θες το παιδί να τρέχουμε χωρίς λόγο. Έχει μια διαδικασία. Άκουσα, αν δεν κάνω λάθος, ότι θα γίνει, λέει, θα το προσπαθήσει η κυβέρνηση να το φέρει στον ένα χρόνο. Γιατί και αυτό το θέλω να υιοθετήσω παιδί και μπορεί να το υιοθετήσει μετά από 7 χρόνια. Δεν έχει νόημα ούτε για το παιδί το οποίο περιμένει, ούτε για το γονιό ο οποίος έχει μια διαδικασία. Να ρωτήσω κάτι, χρειάζεται να το κάνεις μόνος ή χρειάζεται και κάποιος σύντροφος? Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Όχι, όχι. Ναι, θέλω να πω δηλαδή ότι. Μονογονεϊκή μπορεί να πάει κανονικά. Μονογονεϊκή, ωραία. Ναι. Επίσης, εσύ τι ηλικία θα ήθελες να πάρεις ένα παιδί, θα θες να πάρεις ένα. Όλοι θέλουν μικρό. Όλοι θέλουν. Επειδή έκανα την κουβέντα και μου λέει γενικά όλοι θέλουν. Ένα βρέφος, ας πούμε. Ναι, ρε παιδί μου, να είναι δύο χρονών. Δεν τα ξέρω καλά πώς είναι το δύο χρονών. Μωράκι, δεν είναι δύο χρονών. Ναι. Θέλουν όλοι ένα μικρό παιδί, ρε παιδί μου, να μπορέσουν προφανώς, φαντάζομαι και από τον εαυτό μου σκεπτόμενος, ότι θες να αποκτήσεις μια επαφή σε μια ηλικία που είναι πιο δεκτικό το παιδί από το να μεγαλώνει. Επίσης, μπορείς να είσαι ανάδοχος, δηλαδή που σημαίνει ότι μπορείς να πάρεις ένα παιδί με τις διαδικασίες όλες έτσι κι αλλιώς, αλλά να μην είσαι ο κανονικός γονιός του. Και πολύ απλά να το φροντίζεις, να το σπουδάσεις, να του κάνεις τα πάντα και δεν είναι δικό σου το παιδί. Που έχει ένα ενδιαφέρον ενώ για κάποιον που μπορεί να πει ότι και εγώ θέλω πραγματικά μόνο να δώσει, δεν με νοιάζει η εκτιτικότητα. Εντάξει, τώρα αυτό δεν θα είναι όμως εύκολο, γιατί ένα παιδί, αν μαζί στη ζωή είσαστε μαζί. Θέλω να πω ότι είναι και. Γιατί ο γονιός δεν είναι αυτός που γεννάει ένα παιδί, είναι αυτός που το μεγαλώνει. Συμφωνώ 100%, αλλά θέλω λίγο να προσπαθείς να μπεις στη λογική, στην ψυχολογία ενός παιδιού που ξαφνικά, ενώ ξέρει, γιατί τα παιδιά αυτά ξέρουν ότι είναι οικειοθετημένα, γιατί είναι μεγαλύτερα αυτά με την αναδοχή. Ναι. Οπότε το ξέρει, ξέρει τη συνθήκη και μπαίνει μέσα σε αυτή. Όταν έρχεται και σου πει κάποιος, είμαι ο πραγματικός σου γονιός, νομίζω, δηλαδή, προσπαθώ να το σκεφτώ. Ταράζεσαι. Δεν γίνεται. Σου αλλάζει το σύστημα όλο ότι τελικά βρέθηκε. Υπάρχει ο πραγματικός. Κάπως λίγο σε φέρνει άνω κάτω. Νομίζω τώρα. Μάλιστα. Άρα το έχεις πάρει πλέον, έχεις ξεκινήσει διαδικασίες, το έχεις πάρει ενώ. Κάνω κάποιες κινήσεις. Κινήσεις. Εντάξει. Κάνω μακάρι, αφού νιώθεις έτσι. Γιατί ό,τι μπορούμε να βοηθήσουμε, και το ξαναλέω, επειδή πάρα πολλοί άνθρωποι αγωνίζονται να πάρουν και να υιοθετήσουν παιδάκια. Και... Αγωνίζονται και να κάνουν παιδί μερικοί. Ναι, δηλαδή, πραγματικά, όχι ενώ με τις εξωσωματικές και αυτά που ταλαιπωρούνται τόσο πολύ γυναίκες. Τόσο πολύ ταλαιπωρούνται, το καταπονούν το σώμα τους. Ίσως να αλλάξει σε μερικές λίγο η σκέψη ότι δεν πειράζει, θα είναι δικό σου εννοώ. Μπορώ να καταλάβω ότι θέλω να είναι το δικό μου, το ακούω. Αλλά είναι μεγάλη η ταλαιπωρία του σώματος και της ψυχολογίας της γυναίκας και μετά κατά προέκταση του συζύγου, του ζευγαριού, μια συνεχόμενη προσπάθεια σε κάτι που δεν σκάει ακριβώς. Εγώ με όσους έχω μιλήσει και πίστεψε με, έχω στο πολύ στενό μου περιβάλλον άνθρωπο που υιοθέτησε. Μετά από κάποια στιγμή και μετά δεν ξεχωρίζεις καν τελειώσει, αν είναι δικό σου, ενώ αν είναι γενετής το παιδί δικό σου ή αν είναι. Έχει έρθει. Να μιλάμε για συνέστημα. Το βλέπεις σαν δικό σου παιδί και δεν καν συζητάς. Δεν υπάρχει.